πόσοι άνθρωποι θα θυσίαζαν τους πιο κοντινούς τους για περισσότερα χρήματα, μεγαλύτερη επιτυχία ή περισσότερη δύναμη. Πίσω από τα λαμπερά φώτα της δημοσιότητας, ορισμένοι Έλληνες διάσημοι βρέθηκαν αντιμέτωποι με αποφάσεις που άλλαξαν για πάντα τις σχέσεις τους με φίλους, συγγενείς και συνεργάτες. Στο σημερινό βίντεο θα γνωρίσετε ιστορίες γεμάτες συγκρούσεις, οικονομικές διαμάχες, προδοσίες και επιλογές που εξακολουθούν να προκαλούν έντονες συζητήσεις μέχρι σήμερα. 1. Λάκης Γαβαλάς. Για πολλά χρόνια, ο Λάκης Γαβαλάς ήταν το απόλυτο σύμβολο της πολυτέλειας στην ελληνική μόδα. Οι τηλεοπτικές εμφανίσεις του, οι extravagant εκδηλώσεις και ο εκρηκτικός χαρακτήρας του τον έκαναν έναν από τους πιο αναγνωρίσιμους Έλληνες επιχειρηματίες. Πίσω όμως από την εικόνα της ατελείωτης χλειδής υπήρχε ένας τρόπος ζωής που απαιτούσε συνεχώς περισσότερα χρήματα, περισσότερες επενδύσεις και ακόμη μεγαλύτερη επιτυχία. Καθώς η αυτοκρατορία του μεγάλωνε, οι οικονομικές αποφάσεις άρχισαν να αποκτούν μεγαλύτερη σημασία από τις προσωπικές σχέσεις. Πολλοί άνθρωποι που είχαν συνεργαστεί μαζί του επί χρόνια περιέγραψαν μια περίοδο κατά την οποία οι επαγγελματικές υποχρεώσεις και οι οικονομικές πιέσεις απομάκρυναν σταδιακά φίλους και στενούς συνεργάτες. Οι σχέσεις που κάποτε βασίζονταν στην εμπιστοσύνη άρχισαν να δοκιμάζονται μέσα σε ένα περιβάλλον γεμάτο επιχειρηματικό άγχος και διαφωνίες. Όταν ξέσπασαν τα σοβαρά φορολογικά και οικονομικά προβλήματα που οδήγησαν ακόμη και στη φυλάκισή του, ο ίδιος παραδέχθηκε δημόσια ότι η ζωή του άλλαξε δραματικά. Άνθρωποι που βρίσκονταν συνεχώς γύρω του εξαφανίστηκαν, ενώ αρκετές προσωπικές σχέσεις διαλύθηκαν μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Εκείνος έχει μιλήσει επανειλημμένα για τη μοναξιά που ακολούθησε και για το πόσο διαφορετικά αντιμετωπίζεται ένας άνθρωπος όταν χάνει την οικονομική του δύναμη. Η ιστορία του δεν είναι απλώς μια ιστορία οικονομικής κατάρρευσης. Είναι και μια υπενθύμηση ότι η συνεχής αναζήτηση πλούτου και κοινωνικής καταξίωσης μπορεί να αλλάξει τις προτεραιότητες ενός ανθρώπου. Στην προσπάθεια να διατηρήσει μια πανίσχυρη εικόνα επιτυχίας, σημαντικές σχέσεις κλονίστηκαν, ενώ αρκετοί άνθρωποι απομακρύνθηκαν, είτε λόγω επιχειρηματικών συγκρούσεων, είτε εξαιτίας των συνεπειών που έφεραν τα οικονομικά προβλήματα. Ο ίδιος αργότερα παραδέχτηκε ότι όταν χάνονται τα χρήματα, αποκαλύπτεται ποιοι πραγματικά παραμένουν δίπλα σου και ποιοι ήταν εκεί μόνο όσο η επιτυχία φαινόταν ατελείωτη. 2. Τόλης Βοσκόπουλος. Ο Τόλης Βοσκόπουλος υπήρξε μία από τις μεγαλύτερες μορφές του ελληνικού λαϊκού τραγουδιού, με μια καριέρα που κράτησε δεκαετίες και του χάρισε τεράστια δημοτικότητα. Οι αμέτρητες επιτυχίες, οι εμφανίσεις σε κατάμεστα νυχτερινά κέντρα και η πολυτελής ζωή τον έκαναν σύμβολο επιτυχίας. Ωστόσο, όσο μεγάλωνε η περιουσία και οι οικονομικές του υποχρεώσεις, τόσο πιο περίπλοκες γίνονταν και οι προσωπικές του σχέσεις. Κατά τη διάρκεια της ζωής του, το όνομά του συνδέθηκε πολλές φορές με οικονομικές διαφορές, χρέη προς το δημόσιο και πολύκροτες δικαστικές υποθέσεις. Παράλληλα, οι διαδοχικοί γάμοι και τα οικογενειακά ζητήματα βρέθηκαν επανειλημμένα στο επίκεντρο της δημοσιότητας. Οι έντονες επαγγελματικές απαιτήσεις και η διαχείριση των οικονομικών του δημιούργησαν συχνά εντάσεις με ανθρώπους του στενού του κύκλου, ενώ αρκετές σχέσεις πέρασαν δύσκολες δοκιμασίες. Η πίεση να διατηρήσει το υψηλό επίπεδο ζωής και τη δημόσια εικόνα του φαίνεται πως επηρέασε πολλές από τις αποφάσεις του. Συνεργάτες έρχονταν και έφευγαν. Επιχειρηματικές συμφωνίες άλλαζαν και οι οικονομικές εκκρεμότητες γίνονταν αντικείμενο συνεχούς σχολιασμού στα μέσα ενημέρωσης. Παρότι ποτέ δεν σταμάτησε να αγαπά τη μουσική και το κοινό του, υπήρχαν περίοδοι όπου τα οικονομικά προβλήματα επισκίασαν ακόμη και τις καλλιτεχνικές του επιτυχίες. Η πορεία του δείχνει πόσο εύκολα τα χρήματα μπορούν να μετατραπούν από εργαλείο επιτυχίας σε αιτία συγκρούσεων. Οι οικονομικές δυσκολίες δεν επηρέασαν μόνο την επαγγελματική του εικόνα, αλλά και αρκετές προσωπικές σχέσεις, οδηγώντας σε αποστάσεις και παρεξηγήσεις που δύσκολα γεφυρώθηκαν. Παρά τις δυσκολίες, ο Τόλης Βοσκόπουλος παρέμεινε μέχρι το τέλος ένας από τους πιο αγαπητούς ερμηνευτές της Ελλάδας. Όμως η ιστορία του υπενθυμίζει ότι η μεγάλη δόξα και τα μεγάλα χρήματα συχνά συνοδεύονται από βαρύ προσωπικό κόστος και δοκιμάζουν ακόμη και τους ισχυρότερους οικογενειακούς και φιλικούς δεσμούς. 3. Βασίλης Παπακωνσταντίνου.
Ο Βασίλης Παπακωνσταντίνου αποτελεί μία από τις πιο εμβληματικές μορφές της ελληνικής ροκ σκηνής. Για περισσότερες από 4 δεκαετίες, τα τραγούδια του συνόδευσαν γενιές ακροατών, ενώ η εικόνα του ανθρώπου που έμενε πιστός στις αρχές του τον έκανε ιδιαίτερα αγαπητό. Παρ' όλα αυτά, πίσω από την επιτυχημένη καριέρα υπήρξαν περίοδοι κατά τις οποίες οικονομικές αποφάσεις και επαγγελματικές υποχρεώσεις επηρέασαν σημαντικά τις σχέσεις με ανθρώπους του στενού του περιβάλλοντος. Καθώς η καριέρα του μεγάλωνε, η διαχείριση των συναυλιών, των συμβολέων και των επιχειρηματικών συνεργασιών έγινε ολοένα και πιο απαιτητική. Όπως συμβαίνει συχνά σε καλλιτέχνες με τόσο μεγάλη πορεία, δεν έλειψαν οι διαφωνίες γύρω από οικονομικά ζητήματα και επαγγελματικές επιλογές. Ορισμένες συνεργασίες που ξεκίνησαν ως στενές φιλίες οδηγήθηκαν σε απομάκρυνση όταν τα οικονομικά συμφέροντα άρχισαν να αποκτούν μεγαλύτερη βαρύτητα από τις προσωπικές σχέσεις. Παράλληλα, οι συνεχείς περιοδίες και οι επαγγελματικές υποχρεώσεις απαιτούσαν ατελείωτες ώρες μακριά από το σπίτι και την οικογένειά του. Ο ίδιος έχει αναφερθεί δημόσια στις θυσίες που απαιτεί μια τόσο απαιτητική καριέρα, αναγνωρίζοντας ότι η επιτυχία έχει συχνά προσωπικό τίμημα. Όταν η επαγγελματική ζωή καταλαμβάνει σχεδόν κάθε στιγμή της καθημερινότητας, ακόμη και οι πιο δυνατοί οικογενειακοί δεσμοί δοκιμάζονται. Η ιστορία του δεν αφορά κάποιο θεαματικό σκάνδαλο, αλλά τη σταδιακή αλλαγή των προτεραιοτήτων που μπορεί να φέρει η επιτυχία και η οικονομική ευημερία. Οι απαιτήσεις της καριέρας, οι οικονομικές ευθύνες και οι δύσκολες επιχειρηματικές αποφάσεις δημιούργησαν αποστάσεις με ανθρώπους που άλλοτε βρίσκονταν συνεχώς δίπλα του. Παρότι κατάφερε να διατηρήσει τη θέση του ως ένας από τους σημαντικότερους Έλληνες τραγουδιστές, η πορεία του υπενθυμίζει ότι ακόμη και η μεγαλύτερη επιτυχία μπορεί να δοκιμάσει φιλίες, συνεργασίες και οικογενειακές σχέσεις όταν τα χρήματα και οι επαγγελματικές υποχρεώσεις αρχίζουν να κυριαρχούν στη ζωή ενός ανθρώπου. 4. Αντώνης Ρέμος. Ο Αντώνης Ρέμος συγκαταλέγεται εδώ και δεκαετίες στους πιο επιτυχημένους Έλληνες τραγουδιστές. Η μεγάλη εμπορική επιτυχία, οι εμφανίσεις στα μεγαλύτερα νυχτερινά κέντρα και οι επιχειρηματικές του δραστηριότητες τον έφεραν πολλές φορές στο επίκεντρο της δημοσιότητας. Μαζί όμως με τη φήμη και τα σημαντικά οικονομικά ωφέλη, ήρθαν και αποφάσεις που επηρέασαν σχέσεις με συνεργάτες και ανθρώπους του επαγγελματικού του κύκλου. Κατά τη διάρκεια της καριέρας του, συμμετείχε σε επιχειρηματικές κινήσεις που συνδέθηκαν με τον χώρο της εστίασης και της νυχτερινής διασκέδασης. Ορισμένες από αυτές αντιμετώπισαν δυσκολίες, ενώ δεν έλειψαν οι δημόσιες συζητήσεις γύρω από οικονομικές υποχρεώσεις, φορολογικούς ελέγχους και δικαστικές διαδικασίες. Οι εξελίξεις αυτές δημιούργησαν ένταση και έφεραν στο προσκήνιο διαφωνίες με συνεργάτες, αποδεικνύοντας πόσο εύκολα τα οικονομικά ζητήματα μπορούν να επηρεάσουν σχέσεις που κάποτε έμοιαζαν ακλόνητες. Παράλληλα, ο ίδιος χρειάστηκε πολλές φορές να αφιερώσει σχεδόν όλο τον χρόνο του στην καριέρα και στις επαγγελματικές του υποχρεώσεις. Οι συνεχείς εμφανίσεις, οι περιοδίες και η διαχείριση των επιχειρηματικών θεμάτων άφηναν ελάχιστο χώρο για προσωπική ζωή. Όπως συμβαίνει με πολλούς ανθρώπους της showbiz, η επιτυχία συνοδεύτηκε από δύσκολες επιλογές, οι οποίες επηρέασαν την καθημερινότητα και τις σχέσεις με ανθρώπους που βρίσκονταν κοντά του. Η ιστορία του δείχνει ότι τα μεγάλα οικονομικά συμφέροντα δεν φέρνουν μόνο ευκαιρίες, αλλά και έντονη πίεση. Όταν οι επιχειρηματικές αποφάσεις αποκτούν πρωταγωνιστικό ρόλο, είναι συχνό να δημιουργούνται αποστάσεις, παρεξηγήσεις και συγκρούσεις με φίλους ή συνεργάτες. Παρότι ο Αντώνης Ρέμος συνέχισε να αποτελεί μία από τις σημαντικότερες φωνές του ελληνικού τραγουδιού, η πορεία του υπενθυμίζει πως η επιτυχία και το χρήμα μπορούν να δοκιμάσουν ακόμη και τις πιο στενές ανθρώπινες σχέσεις, ιδιαίτερα όταν κάθε απόφαση συνοδεύεται από μεγάλες οικονομικές συνέπειες και αυξημένες ευθύνες. 5. Νότης Σφακιανάκης. Ο Νότης Σφακιανάκης υπήρξε για πολλά χρόνια ένας από τους πιο εμπορικούς και πολυσυζητημένους τραγουδιστές της Ελλάδας. Οι τεράστιες επιτυχίες του, οι συνεχείς εμφανίσεις σε μεγάλα νυχτερινά κέντρα και η έντονη προσωπικότητά του τον έκαναν πρωταγωνιστή της ελληνικής μουσικής σκηνής. Παράλληλα όμως, η πορεία του χαρακτηρίστηκε από αποφάσεις και δημόσιες τοποθετήσεις που προκάλεσαν αντιδράσεις και επηρέασαν σχέσεις με συνεργάτες και ανθρώπους του επαγγελματικού του περιβάλλοντος.
Με την πάροδο των χρόνων, η επιτυχία συνοδεύτηκε από ολοένα μεγαλύτερες επαγγελματικές απαιτήσεις. Η διαχείριση των συμβολέων, των συναυλιών και των οικονομικών συμφωνιών έγινε πιο σύνθετη, ενώ δεν έλειψαν οι διακοπές συνεργασιών και οι απομακρύνσεις από ανθρώπους με τους οποίους είχε συνεργαστεί στο παρελθόν. Όπως συμβαίνει συχνά σε καλλιτέχνες με τόσο μεγάλη καριέρα, οι διαφορετικές προτεραιότητες και οι επαγγελματικές διονύες οδήγησαν αρκετές φορές σε ρήξεις. Τα τελευταία χρόνια, η περιορισμένη δημόσια παρουσία του ενίσχυσε ακόμη περισσότερο τις συζητήσεις γύρω από την προσωπική του ζωή. Παρότι πολλά δημοσιεύματα επιχείρησαν να εξηγήσουν την απομάκρυνσή του από τα φώτα της δημοσιότητας, ο ίδιος κράτησε σε μεγάλο βαθμό την ιδιωτική του ζωή μακριά από τα μέσα ενημέρωσης. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να δημιουργηθούν πολλές εικασίες, χωρίς όμως να επιβεβαιώνονται από τον ίδιο. Η ιστορία του δείχνει ότι η επιτυχία και τα μεγάλα οικονομικά συμφέροντα μπορούν να αλλάξουν τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι ανθρώπινες σχέσεις. Οι απαιτητικές επαγγελματικές επιλογές, οι αλλαγές στις συνεργασίες και η πίεση που συνοδεύει μία μακρόχρονη καριέρα είναι αρκετές φορές αρκετές για να δημιουργήσουν αποστάσεις ακόμη και με ανθρώπους που κάποτε βρίσκονταν πολύ κοντά. Στην περίπτωση του Νότι Σφακιανάκη, η δημόσια εικόνα ενός ισχυρού και ανεξάρτητου καλλιτέχνη συνυπήρξε με μια πορεία γεμάτη δύσκολες αποφάσεις, οι οποίες επηρέασαν σημαντικές επαγγελματικές σχέσεις και άφησαν το δικό τους αποτύπωμα στη διαδρομή του. Μίμης Δωμάζος. Ο Μίμης Δωμάζος θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους ποδοσφαιριστές στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Η σπουδαία καριέρα του, οι αμέτρητοι τίτλοι και η τεράστια αναγνώριση από το κοινό το μετέτρεψαν σε έναν πραγματικό θρύλο. Ωστόσο, όπως συμβαίνει με πολλούς ανθρώπους που γνώρισαν μεγάλη επιτυχία, η μετάβαση από τα γήπεδα στην καθημερινή ζωή συνοδεύτηκε από οικονομικές και προσωπικές προκλήσεις που δοκίμασαν τις σχέσεις με ανθρώπους του στενού του κύκλου. Μετά το τέλος της αγωνιστικής του καριέρας, ασχολήθηκε με διάφορες επαγγελματικές δραστηριότητες και επιχειρηματικές πρωτοβουλίες. Ορισμένες από αυτές δεν εξελίχθηκαν όπως είχε σχεδιάσει, ενώ οι οικονομικές δυσκολίες που προέκυψαν δημιούργησαν πίεση στην προσωπική και οικογενειακή του ζωή. Παράλληλα, δημόσιες συζητήσεις γύρω από οικονομικά ζητήματα και περιουσιακές υποθέσεις έφεραν στο προσκήνιο διαφωνίες που δεν πέρασαν απαρατήρητες από τα μέσα ενημέρωσης. Οι απαιτήσεις της δημόσιας εικόνας, σε συνδυασμό με την ανάγκη διατήρησης ενός συγκεκριμένου τρόπου ζωής, επηρέασαν τις ισορροπίες στις σχέσεις του με συγγενείς και ανθρώπους που βρίσκονταν για χρόνια δίπλα του. Σε διάφορες συνεντεύξεις είχε αφήσει να εννοηθεί ότι η επιτυχία προσελκύει πολλούς ανθρώπους. Όμως όταν εμφανίζονται οικονομικά προβλήματα ή διαφωνίες, αρκετοί απομακρύνονται γρήγορα. Αυτή η εμπειρία τον έκανε να βλέπει διαφορετικά την αξία της εμπιστοσύνης και της πραγματικής φιλίας. Η πορεία του Μίμη Δωμάζου δείχνει ότι τα χρήματα και η φήμη δεν αρκούν για να διατηρήσουν δυνατές ανθρώπινες σχέσεις. Αντίθετα, πολλές φορές λειτουργούν ως δοκιμασία που αποκαλύπτει ποιοι άνθρωποι παραμένουν πραγματικά δίπλα σου και ποιοι ενδιαφέρονται μόνο για την επιτυχία που συνοδεύει ένα διάσημο όνομα. Παρότι η ποδοσφαιρική του κληρονομιά παραμένει αδιαμφισβήτητη, η προσωπική του διαδρομή υπενθυμίζει ότι οι οικονομικές αποφάσεις και οι περιουσιακές διαφορές μπορούν να δημιουργήσουν βαθιά ρήγματα ακόμη και μέσα στις πιο στενές οικογενειακές και φιλικές σχέσεις. 7. Γιώργος Τράγκας. Ο Γιώργος Τράγκας υπήρξε μία από τις πιο γνωστές και αμφιλεγόμενες προσωπικότητες της ελληνικής δημοσιογραφίας. Για δεκαετίες βρέθηκε στο επίκεντρο της δημόσιας ζωής μέσα από τις εκπομπές, τα άρθρα και τις έντονες πολιτικές του παρεμβάσεις. Παράλληλα, η οικονομική του επιτυχία και ο πολυτελής τρόπος ζωής αποτέλεσαν πολλές φορές αντικείμενο συζητήσεων, με την περιουσία του να απασχολεί ιδιαίτερα την επικαιρότητα μετά τον θάνατό του. Κατά τη διάρκεια της καριέρας του, δημιούργησε σημαντική οικονομική επιφάνεια μέσα από τις επαγγελματικές του δραστηριότητες. Η δημόσια εικόνα του συνδέθηκε με ακριβά ακίνητα, πολυτελή αυτοκίνητα και έναν τρόπο ζωής που συμβόλιζε την οικονομική επιτυχία.
Ωστόσο, όταν έφυγε από τη ζωή, το ενδιαφέρον στράφηκε κυρίως στη διαχείριση της μεγάλης περιουσίας του. Οι συζητήσεις γύρω από κληρονομικά και περιουσιακά ζητήματα βρέθηκαν στο επίκεντρο των μέσων ενημέρωσης, ενώ οι σχετικές νομικές διαδικασίες προσέλκυσαν έντονο δημόσιο ενδιαφέρον. Η υπόθεση αυτή ανέδειξε για ακόμη μία φορά πόσο εύκολα τα μεγάλα οικονομικά συμφέροντα μπορούν να οδηγήσουν σε εντάσεις και αντιπαραθέσεις. Όταν υπάρχουν σημαντικά περιουσιακά στοιχεία, οι σχέσεις ανάμεσα σε συγγενείς ή πρόσωπα που συνδέονται με τον εκλειπώντα συχνά δοκιμάζονται από τις διαφορετικές διεκδικήσεις και τις νομικές διαδικασίες. Στην περίπτωση του Γιώργου Τράγκα, το επίκεντρο της δημόσιας συζήτησης μετατοπίστηκε από την επαγγελματική του πορεία στα πολύπλοκα ζητήματα που αφορούσαν την περιουσία του. Η ιστορία του δεν αποδεικνύει ότι τα χρήματα καταστρέφουν αναπόφευκτα τις ανθρώπινες σχέσεις. Δείχνει όμως πως όταν η οικονομική επιτυχία αποκτά τεράστιες διαστάσεις, μπορεί να δημιουργήσει δύσκολες καταστάσεις και συγκρούσεις γύρω από την περιουσία. Η περίπτωσή του αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα του πώς η δημόσια εικόνα ενός επιτυχημένου ανθρώπου μπορεί μετά το τέλος της ζωής του να επισκιαστεί από τις συζητήσεις για τα χρήματα, τις κληρονομικές διαφορές και τις περίπλοκες νομικές εξελίξεις που ακολούθησαν. Ο Γιάννης Λάτσιος. Ο Γιάννης Λάτσιος είναι μία από τις πιο γνωστές προσωπικότητες της ελληνικής τηλεόρασης, έχοντας διατελέσει επί σειρά ετών στέλεχος μεγάλων τηλεοπτικών σταθμών και διαμορφώνοντας την πορεία πολλών επιτυχημένων ψυχαγωγικών προγραμμάτων. Η επαγγελματική του επιτυχία συνοδεύτηκε από σημαντικές οικονομικές απολαβές και μεγάλη επιρροή στο χώρο των μέσων ενημέρωσης. Ωστόσο, η δημόσια ζωή του πολλές φορές επισκιάστηκε από προσωπικές εξελίξεις που τροφοδότησαν έντονες συζητήσεις. Η διάλυση του γάμου του με την Ελένη Μενεγάκη αποτέλεσε ένα από τα πιο πολυσυζητημένα γεγονότα της ελληνικής showbiz. Αν και κανείς από τους δύο δεν απέδωσε δημόσια τον χωρισμό αποκλειστικά σε οικονομικούς λόγους, η διαχείριση της κοινής περιουσίας, των επαγγελματικών υποχρεώσεων και των οικογενειακών ευθυνών απασχόλησε για μεγάλο χρονικό διάστημα τα μέσα ενημέρωσης. Παράλληλα, η έντονη επαγγελματική δραστηριότητα και των δύο δημιούργησε συνθήκες που δοκίμασαν την ισορροπία ανάμεσα στην καριέρα και την οικογενειακή ζωή. Καθ' όλη τη διάρκεια της πορείας του, ο Γιάννης Λάτσιος χρειάστηκε να λαμβάνει δύσκολες επιχειρηματικές αποφάσεις, να διαχειρίζεται μεγάλα τηλεοπτικά συμβόλαια και να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις ενός ιδιαίτερα ανταγωνιστικού χώρου. Όπως συμβαίνει συχνά σε υψηλόβαθμα στελέχη της τηλεόρασης, η πίεση για επιτυχία αφήνει ελάχιστο χρόνο για την προσωπική ζωή, ενώ αρκετές σχέσεις δοκιμάζονται όταν η καριέρα γίνεται απόλυτη προτεραιότητα. Η ιστορία του δείχνει ότι η οικονομική επιτυχία και η επαγγελματική καταξίωση μπορούν να επηρεάσουν βαθιά τις προσωπικές σχέσεις, ακόμη και όταν δεν αποτελούν τη μοναδική αιτία των συγκρούσεων. Οι αυξημένες ευθύνες, οι συνεχείς επαγγελματικές υποχρεώσεις και η διαχείριση σημαντικών οικονομικών θεμάτων συχνά δημιουργούν αποστάσεις ανάμεσα σε ανθρώπους που κάποτε ήταν πολύ κοντά. Η πορεία του Γιάννη Λάτσιου υπενθυμίζει ότι η επιτυχία έχει πολλές φορές ένα προσωπικό κόστος, το οποίο δεν γίνεται πάντα ορατό πίσω από τα φώτα της δημοσιότητας. 9. Γιώργος Μαρίνος. Ο Γιώργος Μαρίνος υπήρξε μία από τις πιο ιδιαίτερες προσωπικότητες της ελληνικής καλλιτεχνικής σκηνής. Με το ξεχωριστό του ταλέντο, το ιδιαίτερο χιούμορ και την εντυπωσιακή σκηνική παρουσία, κατάφερε να αποκτήσει τεράστια δημοτικότητα και σημαντική οικονομική άνεση κατά τη διάρκεια της καριέρας του. Για πολλά χρόνια ζούσε μια ζωή γεμάτη επιτυχίες, συνεργασίες και κοινωνικές συναναστροφές, όμως η εικόνα αυτή άλλαξε σταδιακά όταν απομακρύνθηκε από τα φώτα της δημοσιότητας. Στις περιόδους της μεγάλης επιτυχίας του, ο κύκλος των γνωριμιών του ήταν ιδιαίτερα μεγάλος. Η οικονομική του ευχέρεια και η ισχυρή παρουσία του στον χώρο της ψυχαγωγίας προσέλκυαν συνεχώς νέους ανθρώπους γύρω του. Όταν όμως επέλεξε να αποσυρθεί από τη δημόσια ζωή, οι δημόσιες εμφανίσεις του μειώθηκαν δραστικά και οι πληροφορίες για την προσωπική του ζωή έγιναν ελάχιστες. Η ξαφνική αυτή απομόνωση προκάλεσε πολλά σχόλια σχετικά με το πόσο εύκολα αλλάζουν οι ανθρώπινες σχέσεις όταν σταματούν η δημοσιότητα και η οικονομική επιρροή. Κατά καιρούς,
άνθρωποι του καλλιτεχνικού χώρου ανέφεραν ότι ο Μαρίνος είχε επιλέξει συνειδητά να κρατήσει αποστάσεις από πολλούς γνωστούς και συνεργάτες. Δεν υπήρξαν δημόσιες αποκαλύψεις για συγκεκριμένες οικονομικές διαμάχες, όμως η σταδιακή απομάκρυνση από τον κοινωνικό του κύκλο δημιούργησε την εικόνα ενός ανθρώπου που προτίμησε να απομονωθεί, παρά να διατηρήσει σχέσεις που ίσως δεν θεωρούσε πλέον ειλικρινείς. Η πορεία του αποτελεί μια διαφορετική υπενθύμηση για τη δύναμη που έχουν η επιτυχία και τα χρήματα στις ανθρώπινες σχέσεις. Όσο διαρκεί η δόξα, οι φίλοι και οι γνωστοί μοιάζουν αμέτρητοι. Όταν όμως αλλάζουν οι συνθήκες, απομένουν ελάχιστοι. Η ιστορία του Γιώργου Μαρίνου δείχνει ότι η οικονομική επιτυχία μπορεί να δημιουργήσει έναν μεγάλο κοινωνικό κύκλο, αλλά δεν αποτελεί εγγύηση για βαθιές και διαχρονικές σχέσεις. Στο τέλος, οι πραγματικοί δεσμοί αποδεικνύονται πολύ πιο πολύτιμοι από οποιαδήποτε περιουσία ή δημόσια αναγνώριση. 10 Αλέξης Κούγιας. Ο Αλέξης Κούγιας υπήρξε ένας από τους πιο γνωστούς και πολυσυζητημένους δικηγόρους της Ελλάδας. Αναλαμβάνοντας μερικές από τις σημαντικότερες δικαστικές υποθέσεις της χώρας, απέκτησε μεγάλη αναγνωρισιμότητα, σημαντική οικονομική επιφάνεια και ισχυρή παρουσία στα μέσα ενημέρωσης. Η επαγγελματική του επιτυχία όμως συνοδεύτηκε από μια ζωή γεμάτη συγκρούσεις, έντονες αντιπαραθέσεις και προσωπικές δοκιμασίες που συχνά βρέθηκαν στο επίκεντρο της δημοσιότητας. Η πολύ απαιτητική καριέρα του απαιτούσε ατελείωτες ώρες εργασίας, συνεχείς δικαστικές μάχες και καθημερινή έκθεση στα μέσα ενημέρωσης. Παράλληλα, η ενασχόλησή του με επιχειρηματικές δραστηριότητες στον χώρο του ποδοσφαίρου και οι μεγάλες οικονομικές υποθέσεις που διαχειριζόταν αύξησαν ακόμη περισσότερο την πίεση. Οι οικονομικές ευθύνες και οι επαγγελματικές του επιλογές επηρέασαν αρκετές φορές τις σχέσεις με ανθρώπους του στενού του περιβάλλοντος, ενώ δεν έλειψαν και δημόσιες συγκρούσεις με πρώην συνεργάτες ή γνωστά πρόσωπα. Η προσωπική του ζωή απασχόλησε επίσης έντονα την κοινή γνώμη, ιδιαίτερα μετά το χωρισμό του από την Εύη Βατίδου. Οι δικαστικές διαμάχες και οι δημόσιες δηλώσεις που ακολούθησαν κράτησαν για χρόνια το θέμα στην επικαιρότητα. Αν και τα ζητήματα αυτά δεν αφορούσαν αποκλειστικά τα χρήματα, η διαχείριση περιουσιακών θεμάτων και οικονομικών υποχρεώσεων αποτέλεσε μέρος μιας ιδιαίτερα δύσκολης περίοδου για την οικογένειά του. Η ιστορία του Αλέξη Κούγια δείχνει ότι η οικονομική επιτυχία και η επαγγελματική καταξίωση δεν εξασφαλίζουν την προσωπική γαλήνη. Αντίθετα, όσο μεγαλύτερη γίνεται η επιρροή και τα οικονομικά συμφέροντα, τόσο πιο εύκολα μπορούν να δημιουργηθούν εντάσεις με συγγενείς, συνεργάτες ή ανθρώπους που κάποτε βρίσκονταν πολύ κοντά. Η πορεία του αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα του πώς η φιλοδοξία, οι μεγάλες οικονομικές ευθύνες και οι συνεχείς επαγγελματικές συγκρούσεις μπορούν να δοκιμάσουν ακόμη και τους πιο σημαντικούς ανθρώπινους δεσμούς, αφήνοντας πίσω τους σχέσεις που δύσκολα αποκαθίστανται.